Παγκόσμια ημέρα εθελοντικής αιμοδοσίας στη σημερινή, κυρίες και κύριοι, και η Περιφερειακή Παράταξη Νέα Δυτική Ελλάδα του κυρίου Σπύρου Σκιαδαρέση, τον οποίο και βλέπουμε. Καλησπέρα, κύριε Σκιαδαρέση. Διοργανώνει εθελοντική αιμοδοσία και δείχνει έμπρακτα με αυτόν τον τρόπο την αλληλεγγύη προς τον συνάνθρωπο. Κύριε Σκιαδαρέση, πείτε μας λίγα λόγια και το σκεπτικό της απόφασης αυτής που πάρθηκε από την πλευρά σας, έτσι ώστε να διοργανώσετε την εθελοντική αιμοδοσία. Κύριε Καρέλη, είναι η δεύτερη αιμοδοσία που κάνουμε. Η πρώτη έγινε πριν ακριβώς 6 μήνες στο πλαίσιο τότε πρώτων Χριστουγέννων, κάνοντας ένα κάλεσμα των συμπολιτών μας προκειμένου να δείξουμε το φιλάνθρωπο πρόσωπο της παράταξής μας εκτός της πολιτικής μας δραστηριότητας. Διοργανώσαμε, θα πω με μεγάλη επιτυχία, σύμφωνα βεβαίως και με τα λεγόμενα και των ιατρών του νοσοκομείου του Αγίου Ανδρέου, της κινητής μονάδας αιμοληψίας, στις αρχές του Ιανουαρίου, και τότε την ίδια ημέρα κιόλας πήραμε την απόφαση να κάνουμε, να το καθιερώσουμε αυτό, και μάλιστα ακριβώς 6 μήνες μετά υπολογίσαμε και είδαμε ότι έπεφτε η 15η, όπως είναι αύριο το πρωί η ημέρα, η 15η Ιουνίου. Mm-hmm. Βέβαια, είμαστε τόσο τυχεροί, θα έλεγα, ας μου επιτραπεί η έκφραση, το ότι η σημερινή 14η Ιουνίου είναι η Παγκόσμια ημέρα εθελοντού αιμοδότου. Mm-hmm. Έτσι, θα λέγαμε, τιμούμε και εμείς σαν παράταξη, συνεχίζοντας βεβαίως αυτό που ξεκίνησα πριν από 6 μήνες, την ημέρα αυτή διοργανώνουμε την αιμοδοσία μας, τα γραφεία της παράταξής μας, τα νέα γραφεία της παράταξής μας στην Κανακάρη 173. Και κύριε Καρέλη, δεν σας κρύβω ότι από το κάλεσμα που έχουμε κάνει μέχρι τώρα και στους υποψηφίους μας, αλλά και σε συμπολίτες μας, η ανταπόκριση είναι μεγάλη. Ελπίζω αύριο ο καιρός να μην είναι τόσο ζεστός όσο τις προηγούμενες ημέρες, προκειμένου να έχουμε όντως την ανταπόκριση αυτή που έχουμε λάβει από το τηλέφωνο. Ξέρετε, πολλές φορές, κύριε Σκιαδαρέση, οι καιρικές συνθήκες δεν είναι ευνοϊκές, αλλά η κίνηση μετράει. Και θα πρέπει να περάσει σε όλους, στο μυαλό όλων, ότι κακά τα ψέματα, κάποια στιγμή ίσως βρεθούμε και εμείς στην ανάγκη να χρειαστούμε αίμα. Και σας μιλάει ένας άνθρωπος ο οποίος αιμοδοτεί εθελοντικά από 17-18 χρονών, κύριε Σκιαδαρέση, δύο φορές το χρόνο, και θα πρέπει να περάσει στο... Θα πρέπει όλοι να το κάνουμε αυτό. Οι ελλείψεις είναι τραγικές από ό,τι γνωρίζετε, έτσι δεν είναι, στα νοσοκομεία της χώρας μας. Κύριε Καρέλη, και θα σας πω και κάτι, το ότι αυτό που λέω πάντα το άκουγα από μικρός, από τον πατέρα μου, από ιατρούς διαφόρους. Το αίμα δεν, και από βεβαίως τους επιστήμονες, το αίμα είναι το μοναδικό το οποίο δεν παρασκευάζει σε εργαστήρια. Που σημαίνει ότι αυτό δίδεται από άνθρωπο στο συνάνθρωπο. Και αν αυτό, κύριε Καρέλη, δεν γίνει κτήμα, με την έννοια να μπει για τα καλά στη συνείδηση του κόσμου και κυρίως των νέων ανθρώπων, δυστυχώς θα έχουμε προβλήματα και όσον αφορά το να βρούμε αίμα, είτε σε έκτακτες περιπτώσεις, είτε σε τακτικές περιπτώσεις, όπως έχουμε ασθενείς που συχνά, πυκνά ή και καθημερινά, θα έλεγα, κάνουν μεταγγίσεις αίματος. Και βέβαια προκειμένου προς Θεού μάλλον να μην φτάσουμε στο να χρηματοδοτούμε για να δίνει κάποιος αίμα. Το αίμα, ξαναλέω, δεν παρασκευάζεται σε εργαστήρια. Το αίμα 10 λεπτάκια από το χρόνο, εγώ την πρώτη φορά που έδωσα, μόλις έβαλε την πεταλούδα ο γιατρός, του λέω, αργούμε ακόμα, πότε θα τη βάλουμε? Τώρα, λέει, τελειώνουμε. Δηλαδή είναι ένας πολύ λίγος χρόνος από τη ζωή μας, από την καθημερινότητά μας, από τον καφέ μας, από οτιδήποτε δραστηριοποιούμαστε, έτσι ώστε κάποια στιγμή αυτό, όπως είπατε πολύ σωστά πριν, μπορεί και σε εμάς να γυρίσει το αίμα πίσω. Και ξέρετε, μπορεί να βρεθούμε σε μια δύσκολη στιγμή, προς Θεού το απευχόμαστε. Ακριβώς. Αλλά μπορεί και εμείς να βρεθούμε κάποια στιγμή, σε μια δύσκολη στιγμή. Και ξέρετε, είναι καλό, σύμφωνα και με τα όσα λένε και οι γιατροί των τμήματων αιμοδοσίας στα νοσοκομεία, δεν κάνουμε καλό μόνο στον συνάνθρωπο. Κάνουμε και στον εαυτό μας, κύριε Σκιαδαρέση. Αναπληρώνουμε το αίμα, το δικό μας, που χρειάζεται. Εννοείται. Γνωρίζετε, αφού είστε και εσείς χρόνια αιμοδότης, κύριε Καρέλη, το πόσο υγιεινό είναι το να δίνουμε το αίμα, να ανανεώνεται το αίμα μας, και από το να το κρατάμε, θα έλεγα,
και χωρίς να χάνουμε και τίποτα. Δεν χάνουμε τίποτα δηλαδή, να δώσουμε το αίμα. Δηλαδή αυτό θα πρέπει να γίνει συνείδηση, όπως θα πρέπει να γίνει συνείδηση, και εδώ θα σας πω και κάτι το οποίο το έχουμε στο άμεσο μέλλον να κάνουμε. Θα κάνουμε μια ημερίδα, μια ενημέρωση, μια καμπάνια ενημέρωσης η παράταξή μας όσον αφορά την δωρεά οργάνων. Mm-hmm. Κάτι το οποίο και εδώ υπάρχει πολύ σημαντικό. Μια αντίληψη στους συνανθρώπους μας, κύριε Καρέλη. Είναι πολύ σημαντικά αυτά και τα δύο, κύριε Σκιαδαρέση, και δεν ξέρω, γίνονται καμπάνιες από τα νοσοκομεία, αλλά μήπως θα πρέπει και η τοπική αυτοδιοίκηση, εκπρόσωπος της οποίας είστε και εσείς, η περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας, να αναλάβει δράσεις, να ευαισθητοποιήσει και να αφυπνήσει τους νέους ειδικότερα που μπορούν να δώσουν αίμα και να δώσουν και να κάνουν και δωρεά, να ενημερωθούν για τη δωρεά οργάνων, έτσι ώστε να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Να μην εισάγουμε αίμα, γιατί γίνεται και αυτό. Να μην υπάρχουν αυτές οι τεράστιες λίστες αναμονής για την δωρεά και με την, για τη δωρεά των οργάνων. Είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα. Ξαναλέω, όλα όμως είναι, κύριε Καρέλη, θέμα παιδείας και ενημέρωσης των συμπολιτών μας. Εγώ είμαι δωρητής οργάνων από το 2010. Όταν ήρθε το καρτελάκι στο σπίτι, επιτρέψτε μου να το πω αυτό γιατί είναι ενδεικτικό, η σύζυγός μου, εγώ έλειπα από το σπίτι, είδε το φάκελο, μου λέει τι είναι αυτό. Αλλά λέω δεν ξέρω τι είναι. Είδαμε μετά, ανοίξα, μου λέει έκανες, λέει, είσαι δωρητής οργάνων. Έτσι στην αρχή τρόμαξε. Δεν πρέπει να τρομάζουμε, κύριε Καρέλη. Εγώ το λέω και στους μαθητές μου στο σχολείο, είναι κάτι το οποίο το δίνουμε. Και θα μιλήσω και ως θεολόγος, είναι κάτι το οποίο ευλογεί, θα λέγαμε, η Εκκλησία μας, το να παρατείνουμε τη ζωή των συνανθρώπων μας. Προς Θεού όμως, όχι να γίνει εμπόριο οργάνων. Όχι εμπόριο οργάνων, παραμιλάμε για δωρεά οργάνων, και όταν η ιατρική επιστήμη, την οποία σεβόμαστε απόλυτα, κρίνει ότι όντως μπορεί να γίνει η δωρεά των οργάνων των συνανθρώπων μας. Έτσι λοιπόν, κύριε Σκιαδαρέση, αύριο, όσοι θέλει, προσέρχεται στα γραφεία, να πούμε και πάλι τη διεύθυνση. Βεβαίως, τα γραφεία της παράταξής μας είναι στην Πάτρα, Κανακάρη και Παντανάρης 173. Από τις 9 το πρωί έως τη 1 το μεσημέρι θα βρίσκεται η κινητή μονάδα αιμοληψίας του Γενικού Νοσοκομείου Αγίου Ανδρέου Πατρών. Και καλό τους συμπολίτες μας, όχι μόνο της Αχαΐας, ξέρω ότι είναι δύσκολο και των λοιπόν νομών, αλλά εκτιμώ ότι μπορούμε να βάλουμε στο πρόγραμμά μας ένα κατέβασμα, λέω εγώ τώρα, από το Αγρίνιο ή από το Μεσολόγγι ή από την Άφακτο ή από τον Πύργο, όπως μου έχουν πει κάποιοι συμπολίτες μας ότι θα έρθουν, προκειμένου να δώσουμε λίγο χρόνο από τη ζωή μας, δίνοντας ζωή στους συνανθρώπους μας. Κύριε Καρέση, θα κλείσω με αυτό. Σήμερα το πρωί βρέθηκα στα γραφεία μας, στην παράταξή μας, και κάποια στιγμή με επισκέφθηκε ένα ζευγάρι. Η κοπέλα είναι πάσχουσα με μεσογειακή αναιμία. Ήρθε με κλάματα στα μάτια να μας ευχαριστήσει το ότι κάνουμε αυτή την προσπάθεια. Δεν έχουμε συνηθίσει, λέει, τους πολιτικούς να κάνουν τέτοιες προσπάθειες. Σέματα, λέει, κύριε Σκιαδαρέση. Τους πολιτικούς να γυρνούν και να ζητούν ψήφους ή δεν ξέρω τι. Και μάλιστα είπαν ότι θα έρθουν αύριο με τους φίλους τους, με τους ασθενείς οι οποίοι έχουν και εκείνη μεσογειακή αναιμία, και τους είπα με χαρά θα σας δεχτούμε, να σας αγκαλιάσουμε και να σας δείξουμε ότι εδώ υπάρχει η ανθρωπιά, και πιστέψτε με, κύριε Καρέλη, υπάρχουν συνάνθρωποι μας οι οποίοι στην κοινωνία μάλλον ακόμα υπάρχει η ανθρωπιά. Πρέπει να τους ξυπνήσουμε, πρέπει λίγο να τους σηκώσουμε, θα έλεγα, από τον καναπέ. Και δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα από αυτή την πράξη αγάπης, δίνοντας 10 λεπτά από το χρόνο μας, αλλά σώζοντας μια ζωή. Κύριε Σκιαδαρέση, να σας ευχαριστήσω, να σας συγχαρώ για την πρωτοβουλία που παίρνετε για δεύτερη φορά σαν παράταξη, και ελπίζουμε στο μέλλον η κίνησή σας να βρει να μιμητές και να έχουμε και άλλους. Αυτό ακριβώς. Δεν θέλουμε συγχαρητήρια. Ειλικρινά σας το λέω. Θέλουμε το να βρει η κίνησή μας, οι κινήσεις μας, αν αυτές είναι σωστές. Ο κόσμος θα κρίνει αν αυτές οι κινήσεις μας είναι σωστές, να βρουν μιμητές. Αυτό θέλουμε, αυτό εμείς θέλουμε και αυτό πρεσβεύουμε. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία στην αυριανή σας κίνηση. Και αν δεν έχετε δώσει αίμα, κύριε Καρέλη, πρόσφατα, σας περιμένουμε αύριο. Ατυχήσατε, κύριε Σκιαδαρέση, δώσαμε πρόσφατα και θα ξαναδώσουμε πρόσφατα, γιατί υπάρχουν και κάποιοι λόγοι υγείας που θα πρέπει να δώσουμε και κάπου αλλού.
Τι να σας κάνουμε, κάποια άλλη στιγμή όμως θα σας τιμήσουμε δεόντως. Να είστε καλά. Να είστε καλά, να έχετε υγεία. Καλό Σαββατοκύριακο σε εσάς και τους τηλεθεατές μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό Σαββατοκύριακο και σε εσάς. Καλό βράδυ.